σας φίλοι μου. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Συγγνώμη. Θα κάνουμε αυτή την υπέροχη μπλούζα. Είπαμε, ζακέτες κάναμε, εντάξει, οκ, να κάνουμε και καμιά μπλουζίτσα, έτσι. Αυτή λοιπόν η μπλούζα είναι πλεγμένη, 3 καλές μία ανάποδη. Είναι στη λαστιχωτό. Είναι όμως χαλαρή, δηλαδή δεν είναι η σφιχτή η μπλούζα, η λαστιχένια. Έχει ένα πολύ ωραίο γιακά, ο οποίος πλέκεται όπως βλέπετε μόνο κόμματα εδώ. Δεν έχει κοψίματα αυτή η μπλούζα πουθενά. Είναι μονοκόμματα πλεγμένη, έχει 2 κομμάτια, δηλαδή ένα μπρος ένα πίσω. Ο λαιμός της φτιάχνεται είτε με στρογγυλή βελόνα ώστε να μην έχει ραφή, όπως έχω κάνει εγώ εδώ, είτε μπορούμε, εάν θέλουμε, να συνεχίσουμε το μπρος κομμάτι και το πίσω κομμάτι χώρια και να γίνουν 2 ραφούλες εδώ πέρα για πιο ευκολία, εάν κάποιος δεν θέλει να την κάνει περιστροφικά με κυκλική βελόνα. Αυτό που είναι το ωραίο σε αυτή τη ζακέτα είναι τα μανίκια της. Τα μανίκια είναι φαρδουλά, δεν κόβουμε κάτι, είναι μονοκόμματα και έχουν μία πολύ ωραία μεγάλη μόστρα στο τέλος. Ένα ωραίο γύρισμα, έτσι. Λοιπόν, εγώ αυτή, για να μην καθυστερούμε, την έχω ξεκινήσει. Θα κάνουμε μαζί, επειδή το μπρος και το πίσω κομμάτι της είναι ολόιδιο. Εγώ εδώ λοιπόν την έχω ξεκινήσει. Έχω κάνει το μπρος ή το πίσω, αναλόγως, όπου θέλουμε το βάζουμε. Είναι 49 πόντι με βελόνα νούμερο 7. Έτσι. Το νήμα που θα χρησιμοποιήσω είναι, όπως ξέρετε, μου αρέσει πάρα πολύ εμένα τα διπλά νήματα. Τα χρησιμοποιώ πάρα πολύ γιατί έχουν άλλο αποτέλεσμα. Δηλαδή δεν είναι σαν να παίρνουμε ένα νήμα έτοιμο και να φτιάχνουμε μια ζακέτα η οποία μπορεί να την ξαναβρούμε πλεγμένη από άλλον. Εδώ κάνουμε το δικό μας συνδυασμό, ο οποίος είναι μοναδικός. Λοιπόν, χρησιμοποίησα ένα anti-peeling νήμα, το Adore, το οποίο στερεώνει πάρα πολύ καλά και δεν κομπιάζει, και συγχρόνως χρησιμοποίησα και το παρίτο γουνάκι, το οποίο εγώ το λατρεύω, και το βάλαμε μαζί, ώστε πλέκονται αυτά τα δύο με 7 νούμερο βελόνα. Τι κάναμε λοιπόν? Βάλαμε 49 πόντους και πλέξαμε το μάκρος που εμείς επιθυμούμε. Αυτή η μπλούζα που έχω κάνει εγώ εδώ πέφτει ακριβώς κάτω, καμιά παλάμη κάτω από τον αφαλό, να καταλάβετε. Δηλαδή δεν είναι ούτε πολύ μακριά, ούτε πολύ κοντή. Αυτό όμως το ίδιο σχέδιο γίνεται και φορεματό μπλούζα, δηλαδή για πάνω μέχρι εδώ, με καλτσόν χονδρό, μέχρι εδώ, οπότε στρώνει πάρα πολύ όμορφα, γιατί δεν είναι πολύ ελαστικό, είναι τόσο όσο μελάτο που λέμε. Λοιπόν, αλλά μπορεί να γίνει και μέχρι εδώ και να γίνει crop top για πιο νέες κοπέλες, έτσι. Λοιπόν, είναι ένα σχέδιο το οποίο μπορείτε να το φτιάξετε όπως θέλετε, εν ολίγης. Λοιπόν, εμείς πάμε τώρα να φτιάξουμε μια πολύ ωραία μπλούζα, έτσι. Αυτό το μέγεθος που έχω κάνει εγώ είναι το δικό μου, δηλαδή είναι το medium. Επειδή όμως είναι πολλαπλάσιο του 4 συν 1. Και όταν λέω 4 συν 1, τι εννοώ, κορίτσια μου, για να καταλαβαίνετε κι εσείς. Εδώ λοιπόν η επανάληψη του σχεδίου μας είναι μία ανάποδη και 3 καλές, οπότε 4. Όταν όμως επαναλαμβάνουμε μέχρι το τέλος της σειράς, εάν τα βάλουμε τετράδες, θα τελειώσουμε σε 3 καλές. Εμείς όμως δεν θέλουμε να τελειώσουμε σε 3 καλές, θέλουμε και μία ανάποδη, δηλαδή να ξεκινάμε από μία ανάποδη και να τελειώνουμε σε μία ανάποδη. Άρα είναι πολλαπλάσιο του 4 συν μία που θέλουμε ανάποδη στο τέλος. Άρα είναι πολλαπλάσιο του 4 συν 1. Εδώ λοιπόν έχουμε 49 πόντους, δηλαδή το 48 είναι πολλαπλάσιο του 4 συν 1, 49. Εάν θελήσετε εσείς να τη φαρδίνετε την μπλούζα, θα προσθέτετε τετράδες. Δηλαδή έχουμε 49, έτσι. Μετά θα πάμε 53, μετά θα πάμε 57, μετά θα πάμε 61. Δηλαδή θα προσθέτετε 4 ακόμα για να σας βγει ακριβώς, έτσι. Εδώ να ξέρετε είναι 49. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα την ξεκινήσουμε. Πάμε. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό. Πάμε τώρα να περάσουμε 49 πόντους. 4, 5. Λοιπόν, βάλαμε τους πόντους μας. Κάτι άλλο που θέλω να σας πω, ότι αν θελήσει κάποιος να την κάνει
Κανονικά, όπως βλέπετε εδώ την μπλούζα αυτή, είναι με το μερινό το μπούλκι φτιαγμένη. Υπάρχει μέσα στο site μας σε πάρα πολλά ωραία χρώματα. Έτσι πάλι με βελόνα νούμερο 7, ακριβώς με τους ίδιους πόντους, γιατί κάποιος μπορεί να θέλει να την κάνει χωρίς γουνάκι, μονόχρωμη, έτσι. Λοιπόν, υπάρχει αυτή η επιλογή. Είπα λοιπόν, αφού την είχα φτιάξει εγώ με αυτό, να την κάνουμε κάπως διαφορετική αυτή τη φορά. Εσείς αποφασίζετε, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Ο πρώτος πόντος, αυτό που θέλω να σας δείξω, πρέπει να είναι ανάποδος. Αφού πάρουμε λοιπόν την ούγια μας, κάνουμε 3 σκαλές κανονικές και μία ανάποδη. Είναι πολύ εύκολο το σχέδιο, έτσι, δεν έχει τίποτα δυσκολία. 3 σκαλές, 1, 2, 3 σκαλές και μία ανάποδη. 1, 2, 3 σκαλές, μία ανάποδη, μέχρι το τέλος της σειράς. Πάμε να κάνουμε μετά και μία σειρούλα, να την ξεκινήσουμε και την από πίσω. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά, πάμε στη δεύτερη. Στη δεύτερη θα τα βρούμε ακριβώς αντίθετα. Δηλαδή, ο πρώτος πόντος καλή ούγια και μετά πάμε 3 ανάποδους μας την ανάποδη βελόνα. 3 ανάποδους, μία καλή. 3 ανάποδους. Τα λέω τόσο αναλυτικά και για αυτούς που είναι αρχάριοι, έτσι. 3 ανάποδους πάλι. Μία καλή. Λοιπόν, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο θα μου συνεχίσετε, θα μου πλέξετε πολύ και θα σας πω μέχρι πού. Λοιπόν, εκεί. Μέχρι το τέλος βελόνας, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να μετρήσουμε, μην καθυστερούμε, να μετρήσουμε μέχρι τι ύψος θα μου το πάτε. Λοιπόν, αφού είπαμε τι θα κάνουμε εδώ, θα μου πλέξετε για το δικό μου το μάκρος φυσικά, έτσι. Εγώ το έχω κάνει στα 46 εκατοστά. 46 εκατοστά μάκρος, έτσι. Λοιπόν, και μετά θα σας πω τι θα κάνουμε εδώ για να πιάσουμε, να κόψουμε τους πλαϊνούς, αλλά να πιάσουμε τους πόντους του γιακά, ώστε να μην χρειάζεται ούτε ένωση να κάνουμε ούτε τίποτα, να τον πάμε μονοκόμματο, έτσι. Λοιπόν, φτάστε μου εκεί στους 46 πόντους και ανοίγω, θα το έχω φτάσει κι εγώ, για να δούμε τι θα κάνουμε από εκεί και έπειτα, έτσι. Λοιπόν, το φτάσαμε στα 46 εκατοστά. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα αφήσουμε τους πόντους για να δημιουργήσουμε το γιακά μονοκόμματα, έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε, θα κλείσουμε αυτούς μέχρι εδώ που το έχω βάλει, θα πλέξουμε αυτούς και θα κλείσουμε τους επόμενους αυτούς. Οπότε θα μας μείνουν και αυτοί οι πόντοι πάνω στη βελόνα, όπως μας έχουν μείνει και εδώ. Οπότε έχουμε έτοιμο τα δύο κομμάτια του γιακά. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, κλείνουμε. Τους θα αφήσουμε για τον ώμο το βλέπετε σχεδιάκι, να το, 1, 2, 3 σχεδιάκια. Τον ανάποδο πόντο εδώ θα τον κρατήσουμε για ούγια στο γιακά μας. Δηλαδή θα κλείσουμε 1, 2, 3 σχεδιάκια χωρίς την ανάποδη την τελευταία, ώστε την ανάποδη να τη χρησιμοποιήσουμε για ούγια όταν θα πλέκουμε το γιακά, έτσι. Και από εδώ ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή θα κρατήσουμε αυτή την ανάποδη γιαούγια του γιακά και θα κλείσουμε 1, 2, 3 σχεδιάκια και στο τέλος. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, παίρνουμε τον πρώτο πόντο άπλεκτο. Πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Αυτό είναι το κλείσιμό μας. Έτσι. Λοιπόν, πάμε μέχρι εκεί που έχουμε βάλει τώρα τον ποντοδείκτη μας. Χαλαρά, έτσι. Βλέπετε πως το κλείνω. Χαλαρά. Εκεί. Ωραία.
Λοιπόν, πάμε να πλέξουμε, να κλείσουμε. Και αυτόν ώστε να τον κρατήσουμε πάνω στη βελόνα μας. Αυτόν θέλουμε να τον κρατήσουμε πάνω στη βελόνα μας. Άρα, κλείνουμε έτσι και τον κρατάμε πάνω στη βελόνα μας αυτόν τον πόντο, έτσι. Το βλέπετε? Εκεί. Αυτός αντιστοιχεί στον ανάποδό μας. Αυτόν που θέλουμε να κρατήσουμε δηλαδή, έτσι. Πάμε τώρα να πλέξουμε κανονικότατα. 1, 2, 3, 1, ανάποδο. 1, 2, 3, κανονικά μέχρι τον άλλο ποντοδείκτη. Βρήκαμε τον άλλον ανάποδο, πλέκουμε και τον άλλον ανάποδο και μετά αρχίσουμε να κλείνουμε τους υπόλοιπους. Χαλαρά. Δηλαδή αφήνουμε 3 σχέδια καθαρά αριστερά, 3 σχέδια καθαρά δεξιά, τα οποία τα κλείνουμε, πλέκουμε τους μεσαίους πόντους μας για να δημιουργήσουμε το γιακά μόνο κόμματα χωρίς ραφές και είμαστε έτοιμοι τώρα να συνεχίσουμε με το γιακά μας. Να κλείσουμε και αυτό. Ωραία. Τέλεια. Τελειώσαμε. Τώρα αυτό μπορούμε να το κρατήσουμε αν θέλουμε για να ράψουμε τον ώμο. Οπότε κόβουμε το ένα, το μαλλιαρό, και αυτό το κόβουμε λίγο πιο μακρύ, γιατί με αυτό μας βολεύει να ράψουμε, με το σταθερό νήμα δηλαδή. Οπότε κόβουμε και αυτό εδώ και τα περνάμε και τα δύο μέσα από τη θηλίτσα μας. Και το μαλλιαρό και το σταθερό. Εκεί. Και τώρα έχουμε έτοιμο το σπαγκάκι μας για να ράψουμε τους ώμους. Λοιπόν, οπότε τελειώσαμε και τα δύο. Τώρα τι κάνουμε, τι μπορούμε να κάνουμε? Υπάρχουν δύο εκδοχές. Ή ράβουμε τους ώμους και πιάνουμε με κυκλική βελόνα όλους τους πόντους αυτούς και συνεχίζουμε να πλέκουμε κυκλικά, με κυκλική βελόνα, ή για να μην ζοριστούμε και οι αρχάριοι να μην ζοριστούν, μπορούμε να συνεχίσουμε από εδώ και πάνω μέχρι να ολοκληρώσουμε το γιακά μας και τον ένα και τον άλλο, και απλώς θα κάνουμε δύο πολύ προσεκτικές ραφούλες στα πλάγια, που επειδή το νήμα εδώ που τα λέμε αυτό είναι και χνουδωτό και επειδή θα το ράψουμε με το σταθερό το νήμα, δεν θα φαίνεται τίποτα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πόσους πόντους θα είναι ο γιακάς μας. Ο γιακάς μας είναι στα 22 εκατοστά. Το βλέπετε? Οπότε πάμε να τον κάνουμε και αυτόν τώρα 22 εκατοστά. Τι κάνουμε? Ένα από τα δύο κομμάτια, δεν χρειάζεται να κάνουμε και στα δύο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Συνεχίζουμε να πλέκουμε το σχέδιό μας έτσι όπως το έχουμε, με τη διαφορά ότι θα πρέπει να βάλουμε νήμα καινούριο. Εκεί. Πάμε εδώ. Είμαστε στην ανάποδη πλευρά, έτσι. Και ξεκινάμε με ανάποδες. Εκεί. Κρατάμε αυτό να μην μας φύγει και συνεχίζουμε να πλέκουμε το σχέδιό μας. Εκεί. Γιατί αυτό θα το στερεώσουμε. Μετά θα το δέσουμε στην επιστροφή. Λοιπόν, μία καλή. 3 ανάποδες. Θα σας πω τώρα εδώ τι έχω κάνει. Στο ένα κομμάτι του γιακά άφησα τις 2 ανάποδες πριν από αυτές. Αν προσέξατε, τώρα που το κλείσαμε προηγουμένως. Σε αυτό το κομμάτι του γιακά έχω ξεκινήσει από τις 3 ανάποδες. Γιατί? Για να έρθουν σωστά. Δηλαδή θα έρθει τώρα η ανάποδη του από εκεί κομματιού και θα ραφτεί πάνω σε αυτό το κομμάτι. Οπότε θα είναι ακριβώς το σχέδιό μας. Γι' αυτό κράτησα από εκεί τις 2 ούγες τις ανάποδες και εδώ δεν κράτησα. Το βλέπετε, δεν κράτησα. Ξεκινάω με τις 3 καλές. Δεν κράτησα την ανάποδη επίτηδες για να έρθουν οι ανάποδες εκείνες να κολλήσουν εδώ πάνω και να είναι σωστό το σχέδιό μας και στα πλάγια. Να μην φαίνεται καθόλου η ένωση. Λοιπόν, πάμε. 3 ανάποδες. Μία καλή. 3 ανάποδες.
μία καλή, τρεις ανάποδες, μία καλή και τρεις ανάποδες. Λοιπόν, πάμε τώρα στην άλλη πλευρά, κανονικά το σχέδιο, έτσι, δεν αλλάζει κάτι. Πάμε να κάνουμε και αυτή για να δέσουμε και τους πόντους να μην μας φύγουν, να μας φύγει αυτή η κλωστούλα εδώ. Λοιπόν, πάμε. Τρεις καλές, μία ανάποδη. Τρεις καλές, μία ανάποδη. Τρεις καλές, μία ανάποδη. Είναι πάρα πολύ εύκολη μπλούζα, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφη. Με οτιδήποτε νήμα και να την κάνετε. Και με το Everest το Maxi θα είναι υπέροχη αυτή η μπλούζα, πάλι με 7 νούμερο βελόνες, έτσι. Καλά, θα σας κάνω προτάσεις στο τέλος, αλλά λέμε τώρα. Οπ, ανάποδη. Και τρεις καλές. Πάμε να δέσουμε και το κομπάκι μας, να μην μας φύγει. Εκεί. Ωραία. Που είναι εδώ. Το φέρνουμε πίσω. Το δένουμε εδώ για να είμαστε εντάξει. Θα το στερεώσουμε μετά αυτό μέσα, έτσι. Εκεί. Λοιπόν, με αυτούς τώρα τους πόντους, όπως τους έχουμε, από εδώ μετρώντας, εντάξει, θα μου κάνετε 22 εκατοστά. Το ίδιο ακριβώς θα μου κάνετε και στο άλλο. Δηλαδή, θα βάλετε εδώ κλωστούλα, θα μου ξεκινήσετε εδώ, ξεκινάμε με ούγια, το βλέπετε, ενώ εκεί ξεκινήσαμε κατευθείαν έτσι. Για να έρθει αυτό, να βρει επάνω εκεί μετά όταν θα το ράβουμε. Οπότε, θα μου κάνετε 22 εκατοστά και με αυτούς τους πόντους. Και όταν θα έχουμε ολοκληρώσει και αυτά τα 22 εκατοστά και τα άλλα 22 εκατοστά, θα ανοίξουμε πάλι για να το ράψουμε. Λοιπόν, τι άλλο θέλω να μου κάνετε. Εδώ στο μανικάκι βάλαμε 41 πόντους, 41 όμως, έτσι. Όχι 49, 41 πόντους, βλέπετε. Και πλέξαμε δύο ίδια κομμάτια με τους 41 πόντους, τα οποία είναι στα 64 εκατοστά, γιατί θέλουμε να γυρίσει αρκετά το μανίκι μας σε ρεβέρ. Έτσι. Λοιπόν, θέλουμε να είναι 64 εκατοστά, εκεί, με 41 πόντους. Θα μου ετοιμάσετε λοιπόν δύο ίδια κομμάτια, τρεις καλές μία ανάποδη, κανονικά με το σχέδιό μας, και θα μου ράψετε μετά και τα μανικάκια, τελειώνοντας τι θα μου κάνετε. Θα μου κάνετε αυτό που κάνα και εγώ, δηλαδή θα κόψετε κοντό το μοχεράκι, το γουνάκι και μακρύ το σταθερό νήμα, ώστε να έρθετε μετά εδώ και να μου το ράψετε προσεκτικά μέχρι κάτω το μανίκι. Και το ίδιο και στο άλλο μανικάκι. Βλέπετε τι έχω κάνει, έχω κόψει κοντό το γουνάκι και μακρύ αυτό, ώστε να με βολεύει μετά για να το ράψω. Οπότε θα μου το γυρίσετε μετά έτσι και θα μου το ράψετε. Μη φοβάστε, έχει τρελή ελαστικότητα αυτό, έτσι. Να το. Λοιπόν, ράψτε μου τα μανίκια. Φτάστε μου και αυτό, όπως είπαμε, στα 22 εκατοστά και τους δύο γιακάδες, έτσι. Και θα ανοίξω μετά εγώ να ράψουμε τους γιακάδες, γιατί θα τους ράψουμε μονοκόμματα και αυτό εδώ, μονοκόμματα και αυτό εδώ. Είναι πάρα πολύ εύκολη στην ένωσή της. Και μετά θα βάλουμε και τα μανίκια στο πλάι και τελείωσε. Έτσι. Λοιπόν, ετοιμάστε μου αυτά και ανοίγω για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τον ένα γιακά τον έκλεισα, το βλέπετε? Εδώ, να το. Πάμε να κλείσουμε μαζί και τον άλλο γιακά. Γιατί θέλω να σας δείξω πόσο πολύ χαλαρά θα τον κλείσουμε, γιατί δεν θέλουμε να χάσουμε την ελαστικότητα αυτή. Άρα, αν δεν μπορείτε να το κλείσετε πάρα πολύ χαλαρά, θα βάλετε ένα νούμερο βελόνες μεγαλύτερο στο κλείσιμο, έτσι. Αλλά εγώ νομίζω ότι αν προσπαθήσετε μπορείτε. Λοιπόν, πρώτος άπλεκτος, δεύτερος πλεγμένος. Περνάμε από πάνω, πολύ χαλαρά, το βλέπετε. Οπ, και αυτό από πάνω. Τραβάμε. Πολύ χαλαρά τον πόντο. Πλέκουμε τον επόμενο, πολύ χαλαρά, δεν το σφίγγω καθόλου. Τον περνάω από πάνω. Πολύ. Το βλέπετε πώς είναι εδώ. Ξανά. Πάρα πολύ χαλαρά. Δεν θέλω να χάσω την ελαστικότητα, γιατί μετά δεν θα είναι ο γιακάς μας
αφράτος όπως το θέλουμε, θα είναι σφιχτός και δεν το θέλουμε. Να το. Βλέπετε. Εκεί. Λίγο προσεκτικά, να το. Τραβάμε λίγο, πλέκουμε, χαλαρά πάλι, βλέπετε. Και το περνάμε αυτό από πάνω. Εκεί. Ξανά. Χαλάρα. Λοιπόν, έτσι θα μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειράς, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε και τα δύο κομμάτια, βλέπετε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Καλή αυτή. Καλή και αυτή. Καλή με καλή, έτσι. Εκεί. Πάμε στο γιακά. Εδώ. Το βλέπετε. Καλή με καλή. Βάζουμε λοιπόν εδώ τώρα ποντοδείκτες για να αρχίσουμε να ράβουμε. Λοιπόν, ένας ποντοδείκτης πάει εδώ στην αρχή, εκεί και εκεί. Ένας ποντοδείκτης πάει εδώ, ακριβώς στο κέντρο. Εκεί. Και ένας ποντοδείκτης πάει στην άκρη. Κρατήσαμε λοιπόν τώρα τα κέντρα, έτσι. Και από την άλλη πλευρά κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, πάμε εδώ, βάζουμε ένα ποντοδείκτη, όλα αυτά θα τα στερεώσουμε μετά με τη βελονίτσα σιλικόνης, έτσι. Όλα. Θα μου τα μαζέψετε μέσα μετά. Λοιπόν, εκεί. Έλα, πέρασε. Ωραία. Πάμε εδώ. Βλέπουμε που είναι εδώ η αρχή του και εδώ. Βάζουμε και εδώ. Και βάζουμε και ένα στην άλλη άκρη και τελειώσαμε. Οπότε ξέρουμε τώρα τι ράβουμε. Εκεί. Είναι πολύ εύκολη αυτή η μπλούζα, την είδατε, έτσι. Δηλαδή ένα μονοκόμματο μαζί με το γιακά, μονοκόμματα τα μανίκια, αρκετά μακριά να γυρίζει ρεβέρ και αυτό είναι όλο. Λοιπόν, οπότε. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Έχω κρατήσει μεγάλη κλωστή τη σταθερή. Βλέπετε πόσο μεγάλη την έχω αφήσει. Μεγάλη κλωστούλα, αν και δεν χρειάζεται, γιατί θα ράψουμε μέχρι εδώ. Οπότε εντάξει, μπορούμε να την κόψουμε και λίγο, να μην είναι τεράστια. Εκεί καλύτερα να αφαιρέσουμε λίγο. Λοιπόν, και πάμε τώρα με τη βελόνισσα σιλικόνης να ράψουμε από το γιακά μας μέχρι εδώ. Και πώς το ράβουμε τώρα. Ερχόμαστε εδώ, κάνουμε ένα στερεωματάκι πρώτα για να πιάσουμε τις δύο άκρες του. Εκεί, πιάνουμε και αυτό. Ωραία. Εκεί. Και πάμε τώρα. Εδώ είναι η ούγια μας. Τη βλέπετε? Την ούγια. Λοιπόν, ράβουμε στην ούγια. Βλέπετε πόσο έξω το πιάνω. Εκεί. Πολύ άκρη. Στην ούγια μέσα. Όχι στο πλεκτό. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Στην ούγια το ράβουμε, έτσι. Ώστε να μην έχει καθόλου χοντράδι. Εκεί μπαίνουμε στις ούγιες, οι οποίες είναι πιο χαλαρές. Και γιατί κάθε 2 σειρές βγαίνει μια ούγια, έτσι. Και το ράβουμε προσεκτικά, πολύ προσεκτικά. Εκεί. Πάμε πάλι, ούγια με ούγια. Εκεί. Κοιτάμε να είμαστε και σωστοί κάτω. Και ράβουμε μέχρι κάτω. Λοιπόν, προσεκτικά θα μου το ράψετε μέχρι εδώ. Και μετά θα πάμε εμείς να ράψουμε και τον ώμο. Καταλάβατε τώρα τι κάνω, βλέπετε? Πιάνω μόνο τις ούγιες. Φτάσαμε στον ώμο μας τώρα και τον ώμο μας στερεώνουμε κανονικά, το ράβουμε όπως ξέρουμε. Νάτος. Κανονικά. Θα μου κάνετε ακριβώς το ίδιο και από την άλλη πλευρά.
Τι θα θέλω όμως τώρα να σας πω. Αυτή την γλωστούλα θα μου τη στερεώσετε εδώ μέσα και αυτή την γλωστούλα εδώ μέσα. Δεν θα μου πάτε στο γιακά, γιατί ο γιακάς επειδή θα γυρίζει, θέλουμε να είναι καθαρός, έτσι. Οπότε όλα τα στερεώματα θα μου το κάνετε στον ώμο, δηλαδή τις γλωστούλες θα μου τις περάσετε μέσα στον ώμο, έτσι. Ωραία. Εκεί. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο θα μου ράψετε και την από εκεί πλευρά, έτσι. Και μετά πολύ προσεκτικά θα μου στερεώσετε και τις κλωστούλες. Να είναι καθαρά, να αρχίσουμε να ράβουμε μετά το μανικάκι, έτσι. Λοιπόν, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, όλες αυτές τις κλωστούλες προσεκτικά με τη βελονίτσα θα μου τις περάσετε εδώ μέσα. Λοιπόν, πάμε. Από την άλλη μεριά. Ακριβώς το ίδιο θα μου κάνετε. Θα πιάσετε πάλι την κλωστούλα που έχετε αφήσει εδώ, έτσι, τη σταθερή κλωστούλα, έτσι, και θα μου ράψετε αυτό, όπως ράψαμε εμείς από εδώ, έτσι. Λοιπόν, και μετά ανοίγω. Λοιπόν, τη γύρισα από την καλή για να τη δούμε. Δεν είναι φανταστική? Κοιτάξτε, ωραίος ο γιακάς της, χαλαρός, έτσι ακριβώς όπως τον ήθελα. Έτσι, υπέροχη. Λοιπόν, πάμε τώρα να την ξαναγυρίσουμε από την ανάποδη για να βάλουμε τα μανίκια, έτσι. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κάνουμε το εξής. Καλά, άμα τη γυρίσουμε από την ανάποδη θα σας εξηγήσω μετά. Λοιπόν, πάμε να τη γυρίσουμε πάλι από την ανάποδη. Εγώ τη γύρισα από την καλή για να τη δείτε. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, τώρα τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε το μανίκι μας, θα το τεντώσουμε πολύ καλά, πολύ. Εκεί. Και θα πάμε εδώ και θα βρούμε τη μασχάλη περίπου. Εκεί. Βλέπετε, εκεί είναι η μασχάλη. Νάτι. Τεντωμένο είναι εδώ. Βάζουμε λοιπόν τώρα εδώ ένα ποντοδείκτη. Για να ξέρουμε από πού και κάτω θα αρχίσουμε να ράβουμε, έτσι. Εδώ είμαστε καλά, είμαστε καλά. Πάμε τώρα, από εκεί πλευρά βέβαια το πιο σωστό θα ήταν να ακολουθήσουμε αυτή τη γραμμούλα, περίπου, εκεί περίπου είμαστε. Αλλά θα πάμε να το τσεκάρουμε κιόλας, να είμαστε σίγουροι ότι είμαστε σωστοί. Και πώς θα το τσεκάρουμε θα σας πω τώρα. Λοιπόν, βάζουμε και εδώ ένα ποντοδείκτη. Πάντα με μέτρα, παιδιά, με το μάτι ξεγελάει. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, να το. Είμαστε πολύ σωστοί. Φέρνουμε τη μια μασχάλη πάνω στην άλλη, να είναι ίδια, έτσι, νάτι. Οπότε είμαστε κομπλέ και τώρα ήρθε η ώρα να ράψουμε το κάτω μέρος, ώστε να μας μείνει το κενό του μανικιού. Οπότε με τον ίδιο τρόπο που είπαμε, ούγια με ούγια, θα μου ράψετε από εδώ μέχρι εδώ και από εδώ μέχρι εδώ. Και ανοίγω μετά να βάλουμε τα μανίκια, έτσι. Είπαμε όλες αυτές τις κλωστούλες μου τις στερεώνετε μετά, έτσι, μου τις αφήνετε έτσι. Λοιπόν, πώς ράβουμε τώρα το μανίκι? Την μπλούζα την έχουμε από την ανάποδη. Το μανίκι μας πρέπει να το βάλουμε μέσα από την καλή πλευρά. Έτσι, προσέξτε το αυτό. Αυτό ισχύει για όλα τα πλεκτά. Βάζουμε το μανίκι μέσα με την καλή πλευρά του. Λοιπόν, πάμε τώρα να βρούμε την κάτω του μεριά. Πού είναι η κάτω του μεριά? Νάτι. Λοιπόν, πάμε. Κάτω με κάτω. Το βλέπετε? Εκεί. Πιάνουμε αυτό με αυτό. Εκεί. Πιάσαμε την κάτω πλευρά. Πάμε στην πάνω. Τραβάμε το μανίκι μας. Και πάμε τώρα επάνω. Το βλέπετε? Εκεί. Και στερεώνουμε την πάνω μεριά. Έτσι ράβονται όλα τα πλεκτά. Για να ξέρετε, έτσι. Λοιπόν, και τώρα αρχίζουμε να ράβουμε. Βάζουμε κλωστούλα. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Από εδώ, γύρω-γύρω, πάλι όσο μπορούμε κοντά στις ούγες, έτσι. Για να μην χάσουμε πόντους, δεν χρειάζεται.
Προσεκτικά, προσεκτικά κοντά στην ούγια. Όλα αυτά τα στερεώνουμε μετά. Είπα, τα πάμε. Το πάμε εδώ, βγάζουμε αυτό τώρα, δεν χρειάζεται. Ήταν για να πάρουμε τα κέντρα. Και αρχίζουμε. Εκεί. Πρώτα απ' όλα, ερχόμαστε εδώ και κάνουμε ένα κόμπο. Που πήγε ο κόμπος, νάτος. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Προσεκτικά, προσεκτικά, βλέπετε. Να το, ούγια με ούγια πάλι. Γύρω, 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 γύρω. Προσέχουμε να μας έρχεται ωραία εδώ, αν και το έχουμε μετρήσει, αλλά να είμαστε σίγουροι ότι μας έρχεται ωραία εκεί και πάμε μετά ούγια με ούγια και ράβουμε. Να το. Γύρω, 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 όλο το μανικάκι. Λοιπόν, μόλις μου το ράψει το μανικάκι, θα ανοίξω κι εγώ να το δούμε και από την καλή πλευρά, έτσι. Φτάμε γύρω γύρω, ερχόμαστε εδώ και για να είμαστε και σίγουροι, αφού είχαμε την ακρούλα στην αρχή, γιατί να πάει χαμένη, κάνουμε και έναν ωραιότατο κόμπο εδώ, αφού το έχουμε. Γιατί να μην το στερεώσουμε πολύ καλά. Πάμε μετά εδώ, όπως ξέρετε στερεώνουμε τα νηματάκια μας, όλα τα νήματα, το ξαναλέω, γιατί έχει πολλές άκρες, και πάμε από την καλή τώρα να δούμε τι έχουμε κάνει. Λοιπόν, βλέπετε, τι σας είπα. Αυτό είναι. Γιατί το είπα ότι πρέπει... Καλά, αυτά θέλουν όλα στερέωμα τώρα. Λοιπόν, γιατί σας είπα ότι πρέπει να είναι από την καλή το μανίκι, για να μας βγει από την καλή στην καλή. Έτσι, λοιπόν, ανάποδο το pullover, καλό το μανίκι που μπαίνει μέσα. Έτσι, μην το μπερδέψουμε. Λοιπόν, αυτό τη μανσέτα την κάνετε όσο θέλετε εσείς. Αρκεί να είναι μεγάλη. Θέλουμε να είναι ζουμερή μανσέτα, να είναι σχεδόν σαν το γιακά, να καταλάβετε. Έτσι. Λοιπόν, ράψαμε το μανίκι, ράψαμε τα πλαϊνά. Ράβουμε και το άλλο, γιατί δεν προλαβαίνω εδώ στο βίντεο. Θα το κάνω εγώ μετά. Θα ράψω πάλι το πλαϊνό όπως το κάναμε από εδώ. Θα ράψω το άλλο μανίκι όπως το κάναμε από εδώ. Θα στερεώσω και όλα τα σπαγκάκια μου και θα ανοίξω να τη δούμε έτοιμη και να τη βάλω πάνω μου να τη δούμε και φορεμένη. Έτσι. Λοιπόν, κλείνω, τα τακτοποιώ και ανοίγω. Όπως καταλάβατε, η μπλουζίτσα μας είναι έτοιμη και είναι φανταστική. Είναι, παιδιά, άμα την πιάσετε, είναι χουχουλιάρικη τελείως δηλαδή, έτσι, είναι υπέροχη. Πήρε 3 κουβάρια ντόρε, 3, περίσσεψα από αυτό, και πήρε και 3 κουβάρια τέτοιο που περίσσεψε ελάχιστο. Δηλαδή 3 και 3 θέλει για να γίνει αυτό το μέγεθος. Τώρα, και λίγο μεγαλύτερο, δηλαδή μια τετράδα ακόμα που είπαμε ότι είναι 3 σκαλές μία ανάποδη, άλλη μια τετράδα εάν κάποιος θέλει να την κάνει λίγο πιο φαρδιά, μπορεί, εγώ πιστεύω ότι πάλι με 3 και 3 θα βγει, γιατί περίσσεψε. Δηλαδή και από αυτό λίγο και από αυτό αρκετούτσικο το αντόρε. Οπότε να ξέρετε ότι για το medium πάντως πήρε 3 και 3. Έτσι. Λοιπόν, πάω να τη βάλω και έρχομαι να τη δούμε και πάνω μου. Έτσι. Αλλά δεν είναι υπέροχη. Ήρθε τέλεια. Και όχι μόνο ήρθε τέλεια, παρά είναι και τέλεια. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, παιδιά, τι υφή έχει. Είναι φοβερή. Φοβερή. Δηλαδή, άσε που είναι ζεστή, πολύ. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε. Γύρω-γύρω. Φοβερή. Και στο μάκρος, ακριβώς όπως την ήθελα, δηλαδή ακριβώς 3 δάχτυλα κάτω από το αναφαλό είναι, για να καταλάβετε, έτσι, δηλαδή το μάκρος της. Είναι μια ωραία σανέλ μπλούζα. Τώρα, μπορεί να γίνει, είπαμε, τα έχουμε πει αυτά, και μακρύτερη και κοντύτερη να γίνει crop top, αλλά με αυτά τα μανίκια, έτσι, μανικάρες, δηλαδή αυτό το μανίκι πρέπει περίπου να είναι, το βλέπετε, σαν το γιακά. Δηλαδή να είναι έτσι μπαμπάτσικα τα μανίκια. Είναι υπέροχο. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Εγώ το απόλαυσα, πραγματικά. Βγήκε ακριβώς όπως το είχα σκεφτεί. Βγήκε ακριβώς σαν την κεραμιδίτη μπλούζα που σας είχα δείξει. Απλώς εκείνη είναι με άλλη υφή. Αυτό είναι άλλο πράγμα όμως. Είναι άλλη υφή του. Βέβαια μπορεί να γίνει και με το νήμα το Dolce. Αυτό που είναι σαν, πώς να το πω, βελούδο ας πούμε.
Θέλετε να σας το δείξω? Περιμένω. Να. Μπορεί να γίνει και με αυτό το νήμα. Δεν αλλάζει κάτι, γιατί όλα αυτά τα νήματα που σας δείχνω είναι με 7 νούμερο βελόνες, έτσι. Αυτή η πόντη που σας έχω δείξει και όλα είναι φτιαγμένα με 7 νούμερο. Οπότε, ό,τι νήμα πλέκεται με 7 νούμερο, δεν αλλάζουμε τους πόντους. Εάν θέλουμε το medium, εάν θέλουμε το λίγο μεγαλύτερο, προσθέτουμε μία τετράδα ακόμα. Είπαμε, ή 2 τετράδες αναλόγως, έτσι. Στα μανίκια δεν νομίζω να χρειαστεί, γιατί κοιτάξτε τι ελαστικότητα έχει, το βλέπετε. Είναι ήδη δηλαδή τα μανίκια φαρδιά. Δεν νομίζω να χρειάζεται στα μανίκια. Τώρα, εκτός αν κάποιο από εμάς κορτσάκι έχει λίγο μπρατσάκι, οπότε εντάξει, μπορεί να βάλει μια τετράδα ακόμη και στα μανίκια, έτσι. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Εγώ το απόλαυσα. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Τα έχετε μάθει. Λοιπόν, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις, γιατί θα κάνουμε πολλά και διάφορα ακόμη. Δεν έχουμε ούτε το 11ο δεν έχουμε φτιάξει ακόμα. Θα μπείτε και στο site μας, υπάρχουν όλα τα υλικά. Έτσι, για τη συγκεκριμένη μπλούζα, αλλά και για όλα όσα έχουμε φτιάξει μέχρι τώρα. Και αφήστε μου και τα σχόλιά σας, πραγματικά μου δίνουν πάρα πολύ δύναμη και πολύ χαρά όταν τα διαβάζω. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά από μένα.